δεν αφορά μόνο το ακαδημαϊκό επιστημονικό κοινό, αλλά αφορά τον κάθε αναγνώστη και τον κάθε πολίτη. Σε μια καλύτερη κατανόηση του τόμου θα βοηθήσουν οι κύριοι οι οποίοι είχαν δει στο πάνελ, ο κύριος Γιάννης Παπαδημίου, ο κύριος Ανδρέας Βοβέδος, ο κύριος Χαΐδημος Τσούκας, ο κύριος Θοδωρής Τελακίδης και ο επιμελητής του τόμου, ο κύριος Δημήτρης Ξενάκης. Σας ευχαριστούμε όλους που είσαστε εδώ στον Ιαννό. Ήδη βρισκόμαστε σε μια προεκλογική περίοδο, αλλά πολύ άσχημη περίοδο για τη χώρα. Και είναι σημαντικό ότι θα προσπαθήσουμε και εμείς από την πλευρά μας, σε αυτόν τον χώρο, όποτε μπορέσουμε, μέχρι τουλάχιστον τις ευρωεκλογές, να βρισκόμαστε εδώ για να συζητάμε τουλάχιστον τα θέματα και μακάρι να βρίσκουμε και λύσεις. Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Γιάννη Παπαδημίου, ο οποίος στο τέλος, το οποίο μας δίνει πολλές φορές την ευκαιρία να ακούσουμε τις σκέψεις και τις αναλύσεις του. Και σε άλλο χώρο, αυτός είναι διαφορετικός χώρος, εδώ είναι πιο ζωντανός λίγο. Θα μας ακούσουν και άνθρωποι που ενδεχομένως να πέρασαν απλώς με το τέλος. Καλώς θα τους κάνει.